Έχουμε κοντά μας τον Μανώλη Χριστοδουλάκη, βουλευτή Πασόκ στην Ανατολική Αττική και τομεάρχη περιβάλλοντος. Καλώς ήρθατε, κύριε Χριστοδουλάκη. Καλώς σας βρήκαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς για την αποδοχή. Μαζί μας ο Γιάννης ο Μπασκάκης, η Αλεξάνδρα η Φωτάκη και θα κάνουμε τη συζήτηση εδώ με τον κύριο Χριστοδουλάκη για θέματα πολιτικής αλλά και του τομέα περιβάλλοντος. Εγώ ήθελα λίγο να πάμε στα θέματα της αρμοδιότητάς σας. Πού εστιάζει το Πασόκ τις αδυναμίες που έχει αυτή η κυβέρνηση στον τομέα της πολιτικής ή μάλλον να το πω αλλιώς ποια ήταν αυτά που έχει υποσχεθεί και δεν έχει κάνει και χρειάζονται να γίνουν. Μου είπατε έχουμε ένα τέταρτο νομίζω. Ναι. Γιατί άξιζε να μιλήσω αλλά νομίζω θα δυσκολευτώ. Και πέντε ακόμα λεπτά. Θα τα πω σε τίτλους. Και 5 ακόμα λεπτά. Ας πούμε 4. Ωραία. Νούμερο 1, διαχείριση υδάτων. Που είναι και το μείζον. Είναι και θέμα των ημερών. Είχε ανακοινώσει, συγγνώμη σας διακόπτω, είχε ανακοινώσει και η κυβέρνηση ένα κυβερνητικό σχέδιο τέλος πάντων. Ένα σχέδιο διαχείριση υδάτων με ενοποίηση. Διέρευσε το μισό, ανακοίνωσε μετά κάτι άλλο γιατί φαίνεται ότι δεν ήταν εντελώς σίγουροι για το τι θα κάνουν τελικά. Ποια είναι η ουσία? Ναι. Η ουσία είναι ότι από τη μία έχουμε αργήσει πάρα πολύ στο πώς επικαιροποιούμε τα σχέδια διαχείρισης υδάτων, διαχείριση κινδύνου πλημμύρας, λεκάνες απορροής ποταμών. Έπρεπε να το είχαμε κάνει από το 2021. Κάναμε τα μένου το 2024, τα δε το Μάιο του 2025, τον Ιούνιο του 2025 καταδικαστήκαμε από το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στο μεταξύ αυτής της ολιγορίας, μεσολάβησε ο Ντάνιελ και πάρα πολλές άλλες καταστροφές, και αυτό είναι αμιγώς ευθύνη της πολιτείας και φυσικά της κυβέρνησης. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο όμως είναι, και είναι κρίσιμο και μείζον, του πώς η Νέα Δημοκρατία αντιλαμβάνεται την πολιτική διαχείριση των υδάτων και ειδικά σε συνθήκες ακραίας κλιματικής μεταβολής, κρίσης προφανώς και εκφάσεις ολυψιδρίας που βλέπουμε όλο και πιο συχνά, ειδικά στις σύγχρονες ημέρες. Θα πω σε τίτλους ορισμένα. Πώς, νούμερο 1, εκβιάζουν άμεσα ή έμεσα της ΔΕΙΑ με προσαρμοσμένη χρηματοδότηση για το ενεργειακό κόστος για να συμφωνευτούν ή όχι, με ορίζοντα το να απαξιωθούν και να διαμορφώσουν μετά 3 πυλώνες συγκρότησης όλων αυτών των έργων που θα αναλάβουν κατά βάση η ΕΙΑΘ, η ΕΔΑΠ, και φαίνεται μέσα από διαδροές ότι κρίσιμο ρόλο αποκτά η ΔΕΗ. Να πω εδώ ότι η ΔΕΗ έχει ιδιωτική πλέον μετοχική σύνθεση κατά 65%, που αυτό για μας αμφισβητεί ευθέως 2 κρίσιμα στοιχεία. Το πρώτο είναι η αντίληψη για το νερό ως δημόσιο και κοινωνικό αγαθό, και το δεύτερο είναι η παραβίαση των στοιχείων της τοπικότητας όπως προβλέπεται συνταγματικά. Αυτό είναι κάτι που εμείς δεν πρόκειται να το επιτρέψουμε. Συνδυαστικά με την υπαγωγή της ρυθμιστικής αρμοδιότητας και ελέγχου της πολιτικής του νερού στη ΡΑΕΗ, η οποία μέχρι πρώτης διαχειριζόταν το ρεύμα, που είχε χαρακτηριστικά αποκλειστικά εμπορεύματος, μας δείχνουν ότι το σχέδιο δυστυχώς είναι στον ορίζοντα να αμφισβητηθεί και το κομμάτι του δημόσιου και κοινωνικού αγαθού και πιθανώς να δούμε και αυξήσεις στα τιμολόγια. Φέραμε το θέμα πάρα πολλές φορές στη Βουλή. Κερασάκι, γιατί κλείνουμε 2 χρόνια από τον Ντάνιελ και κλείνω στο κομμάτι αυτό. ΟΔΙΘ. Οργανισμός Διαχείρισης Υδάτων Θεσσαλίας, λέμε ότι η κρίση είναι ευκαιρία. Δεν θέλουμε αυτή η κρίση να φέρει αυτή την ευκαιρία να έχουμε ΑΕ στη διαχείριση υδάτων, που ανοίγει ορθάνητα την πόρτα στην κατεύθυνση αυτή, και μάλιστα με τα έργα που έχει αναλάβει ο ΟΔΙΘ στη Θεσσαλία, σκληρά πληγήσα περιοχή, 2 χρόνια μετά να μην έχουν καν ξεκινήσει ακόμα. Χρωστάω άλλα 3 σε τίτλους. Μία ερώτηση εδώ. Η κυβέρνηση επιμένει και σχεδόν αποκλείει το οποιονδήποτε ενδεχόμενο ιδιωτικοποίηση του νερού, λέγοντας ότι γι' αυτό και μεταφέραμε την εποπτεία στο δημόσιο, στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Και το δεύτερο που λέει είναι ότι υπάρχουν τόσοι φορείς, τόσες επιχειρήσεις και χάνεται, να το πω με απλά λόγια, η μπάλα στη διαχείριση του νερού. Άρα πρέπει να γίνει μια συγκέντρωση. Το δικό σας σχέδιο ποιο είναι? Πρώτον, συγγνώμη. Η ρύθμιση και η εποπτεία μεταφέρεται σε ανεξάρτητη αρχή και όχι στο αμιγές στοιχείο που αφορά τον πυλώνα του κράτους. Όχι, η ΡΑΗ. Έχει γίνει ήδη. Και όχι στο Υπουργείο, όπου είναι ο κρατικός φορέας, ο οποίος προσδιορίζει τα στοιχεία του στενού δημόσιου τομέα. Δεύτερον, οι διαρροές επί των οποίων θέλουμε απάντηση είναι ότι η ΔΕΗ έχει καθοριστικό ρόλο σε μέρος ή σύνολο υπηρεσιών που συνδέονται με διαχείριση υδάτων. Ξαναλέω, η ΔΕΗ πλέον τύπης μόνο έχει το ΔΕΛΤΑ μπροστά, γιατί δημόσια δεν είναι. Έχει πλειοψηφικό στοιχείο. Εντάξει, κρατάει το 35% που είναι η καταστατική μείωση. Άρα θα έχουμε δημόσιο νερό κατά 35%.
Αυτό απαντάει στο αρχικό σας ερώτημα. Και το τρίτο είναι το εξής, που συνδέεται με τη δική μας αντίληψη. Το πώς αντί να αφήνεις σε απαξίωση και μετά να μεταφέρεις αρμοδιότητες για να λύσεις ένα πρόβλημα που δημιούργησες εσύ, πώς στηρίζεις και τις δημοτικές επιχειρήσεις που διαχειρίζονται ίδρυυση και αποχέτευση και όλο το πλαίσιο των φορέων εκείνων που συνοδεύονται από όλη αυτή τη λειτουργία. Αυτό για μας είναι το κρίσιμο. Ξέρετε γιατί? Για να μην το κουράσουμε παραπάνω. Υπάρχουν στοιχεία στα οποία η ιδιωτική πρωτοβουλία οφείλει και μπορεί να έχει κρίσιμο και σημαντικό ρόλο. Το νερό δεν είναι ένα από αυτά. Και δεν θα επιτρέψουμε να είναι ένα από αυτά. 3 τίτλους. Απορρίμματα. Για εμάς το μοντέλο οφείλει να είναι το πώς περνάει από την ταφή στην ανακύκλωση και την κυκλική οικονομία. Δυστυχώς στη χώρα μας το ποσοστό της ανακύκλωσης είναι κάτω από 20%, όταν ο ευρωπαϊκός μέσος όρος είναι πάνω από 55%. Και σήμερα, όχι μόνο δεν συζητάμε για το πώς θα ενισχύσουμε τα κομμάτια αυτά με μονάδες επεξεργασίας απορριμμάτων και μετέπειτα επεξεργασίες που συνδέονται με το βιοαέριο, με τη βιομάζα, με τρόπους παραγωγής ενέργειας ακόμα και από τα απορρίμματά μας, αλλά συζητάμε πώς πέραν της ταφής θα βάλουμε και νέες μονάδες καύσης. Νομίζω ότι αυτή η στοχοθέτηση, ακόμα και του δημοσίου διαλόγου, είναι προβληματική. Όντως η Ευρώπη προβλέπει ότι το 35% που απομένει από την ανακύκλωση μπορεί να πηγαίνει σε καύση. Συγγνώμη, αλλά δεν έχουμε φτάσει στο 65%. Να φτάσουμε πρώτα στο 65% και να κάνουμε μετά οποιαδήποτε άλλη συζήτηση χρειάζεται. Διαχείριση δασών. Για μας είναι αναγκαίο να αλλάξουμε τη σχέση των πόρων μεταξύ πρόληψης και καταστολής. Σήμερα είναι 80-20, για μας πρέπει να πάει τουλάχιστον στο 60-40, αν όχι στο 50-50. Να επαναοριοθετήσουμε τους φορείς και τους οργανισμούς που έχουν αρμοδιότητες συνδυαστικά και με την πρόληψη και με την καταστολή. Στην καταστολή υπάρχουν πάνω από 6 συναρμόδια υπουργεία. Αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό. Κρίσιμος ο ρόλος των εποχικών πυροσβεστών, ειδικά τους χειμερινούς μήνες για τους καθαρισμούς και τις διαδικασίες διαχείρισης του δάσους, αντί να τους πάβουμε στο τέλος Οκτωβρίου να είναι μέρος αυτής της διαδικασίας, ακόμη και για την εξοικείωση με το βασικό περιβάλλον. Και μια σειρά από στοιχεία, όπως για παράδειγμα το πώς τονώνεις ξανά τη δασική οικονομία με δραστηριότητες που συνδέονται με το δάσος, ο βέλτιστος τρόπος διαχείρισης. Και το τελευταίο, επιτέλους η χώρα έχει ανάγκη από ολοκληρωμένο χωροταξικό σχεδιασμό. Και γενικό και ειδικό. Που θα προσδιορίζει, για παράδειγμα, στοιχεία του χωροταξικού του τουρισμού. Εγώ λέω ότι στο Σαρακίνικο δεν μπορεί να γίνεται 5άστερη μονάδα, αλλά δεν φτάνει να το λέω εγώ. Πρέπει να το πει επίσημα το κράτος και να βάλει κανόνες για να μην υπάρχει χώρο στον οποιοδήποτε να πηγαίνει και να την κάνει εκεί. Χωροταξικό ΑΠΕ, για να ξέρουμε πού μπορεί να γίνει χωροθέτηση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, κυρίως για να χτίσουμε και τη χαμένη σχέση εμπιστοσύνης με την κοινωνία, γιατί οφείλουμε να επενδύσουμε στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, με όρους νέας ισορροπίας μεταξύ των ανισοτήτων των μικρών και μεσαίων και των πολύ μεγάλων μονάδων και έργων, αλλά και των συνεταιρισμών, της αυτοδιοίκησης των παραγών που πρέπει να έχουν μέρος στην αποκέντρωση της ενεργειακής παραγωγής. Αλλά το σημαντικότερο, να ξέρει ο κόσμος ότι όλα γίνονται με κανόνες και πλαίσιο που χτίζει ξανά την εμπιστοσύνη. Είπα 4, μπορούσα να πω πολλά, γι' αυτό να πάμε στα πολιτικά. Τώρα, περιμένουμε να ακούσουμε τον πρόεδρο σας, τον Νίκο Ανδρουλάκη. Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο ακούσαμε τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Το κόμμα σας έχει ασκήσει έντονη κριτική στην κυβέρνηση μετά τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού. Ωστόσο, με δεδομένο ότι η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή επικαλείται ότι υπάρχει ταβάνι στα δημοσιονομικά και κατηγορεί την αντιπολίτευση για λεφτόδεντρα, από τη δική σας πλευρά υπάρχει ένα άλλο μείγμα πολιτικής και σε ποια κατεύθυνση πρέπει να Χαίρομαι πάρα πολύ για την ερώτηση. Γιατί δυστυχώς η συζήτηση καταντάει να είναι συζήτηση πλειοδοσίας για το ποιος θα δώσει περισσότερα. Εγώ έδωσα 1,76, εγώ θα δώσω 1,82, όχι, εγώ θα δώσω 1,9. Εμάς δεν μας αφορά αυτή η συζήτηση. Το εύρος της γενεοδορίας δεν κρίνεται από την ευελιξία του λαϊκισμού του καθενός. Σε καμία περίπτωση. Παρένθεση βέβαια, πρέπει να μας πούνε και πώς προκύπτει το 1,76, όταν πέραν των ευρωπαϊκών ορίων για δημόσιες δαπάνες, υπάρχουν και τα υπερέσοδα που προκύπτουν από την εργαλειοποίηση του πληθωρισμού ως στοιχείο ενίσχυσης των φορολογικών εσόδων της χώρας που χτυπάνε λόγω της έμεσης φορολογίας κατά βάση τα χαμηλά και μεσαία κοινωνικά στρώματα. Εκεί είναι η κριτική που ασκούμε. Δηλαδή, εμείς δεν θα κάνουμε την κουβέντα για το αν πρέπει κάποιος να πλειοδοτήσει σε μία παροχή ή σε ένα επίδομα. Θα κάνουμε την κουβέντα για το πώς οφείλουμε να περιγράψουμε ένα νέο παραγωγικό πρότυπο στη χώρα μας και στην εποχή της πράσινης μετάβασης. Συζητήσαμε ορισμένα θέματα πριν, αλλά και στο πώς μπορείς να γεφυρώσεις το χάσμα μεταξύ μικρομεσαίας και πολύ μεγάλης επιχειρηματικότητας στην Ελλάδα, ειδικά με τα εργαλεία που υπάρχουν, όπως είναι το Ταμείο Ανάκαμψης, χρήσιμο για τη μεταξέλιξη του παραγωγικού πρότυπου της χώρας, αλλά δεν έχει αξιοποιηθεί για αυτήν την κατεύθυνση. Το δεύτερο είναι πώς διαμορφώνεις ένα
δίκαιο, σταθερό φορολογικό σύστημα που αλλάζει τη σχέση άμεσης και έμεσης φορολογίας για να επιβάλλει στη φορολογική δικαιοσύνη. Το τρίτο είναι πώς αυτό λειτουργεί αντισταθμιστικά με όρους κοινωνικής προστασίας για ένα ποιοτικό και αποτελεσματικό κοινωνικό κράτος και ένα κράτος μοχλό της ανάπτυξης. Αυτή είναι την κουβέντα που θα κάνουμε εμείς σήμερα. Αυτό θεωρούμε χρήσιμο για μια ολιστική αντίληψη για το πώς μπορεί η χώρα να πάει μπροστά και όχι απλά να λειτουργεί με όρους επιδοματικής εξάρτησης. Όχι, εμείς δεν θα το κάνουμε αυτό. Και πώς θα πείσετε τον κόσμο να σας ψηφίσει και να πιστέψει ότι όλα αυτά δεν είναι συστηματολογία και όταν έρθετε στην κυβέρνηση δεν θα πείτε κι εσείς παρέλαβα χάος, αυτά μπορούμε να κάνουμε, συνεχίζουμε τα ίδια? Γιατί το Πασόκ έχει αποδείξει ότι ακόμα και στις πιο δύσκολες συνθήκες δίνει τη μάχη στην πράξη και όχι μέσα από εύκολα λόγια. Θα θυμίσω ότι όταν όντως παραλάβαμε χάος, δώσαμε μάχη με κρίσιμες μεταρρυθμίσεις για να αλλάξουμε τους θεσμούς και τη λειτουργία του κράτους. Να πω ορισμένα, όπως η ηλεκτρονική συνταγογράφηση, όπως ήταν ο Καλλικράτης για την αναδιάρθρωση της τοπικής αυτοδιοίκησης, όπως ήταν ο εισαγγελέας διαφοράς και πάρα πολλά άλλα που είχαν μεταρρυθμιστικό πρόσημο τότε και σε πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες. Ξέρουμε να δίνουμε μάχες. Δεν φτάνει αυτό. Χρειάζονται δύο πράγματα ακόμα. Το ένα είναι η τεκμηριωμένη πρόταση, η οποία θα έχει κοστολογημένα στοιχεία αλλά και άλλο μοντέλο διακυβέρνησης, άλλο μοντέλο πολιτικής. Σήμερα θα την παρουσιάσουμε. Αυτό νομίζω από μόνο την εχέγγυο αξιοπιστίας. Το δεύτερο εχέγγυο αξιοπιστίας είναι ότι το Πασόκ, κατά την ταπεινή μου άποψη, έχει ένα πλούσιο στελεχειακό δυναμικό. Έχει στενή και ισχυρή σύνδεση με τις κοινωνίες, με τους μαζικούς χώρους, με την τοπική αυτοδιοίκηση, με φορείς παραγωγής πολιτικής αλλά και κοινωνικών διεργασιών. Και αυτό είναι το καλύτερο πεδίο για να ξαναδιαμορφώσουμε κοινωνικές συμμαχίες που μαζί, και όχι με όρους εσωτερικής αντιπαράθεσης ή κοινωνικού αυτοματισμού, μπορούν να δώσουν τη μάχη για να πάει η χώρα καλύτερα. Και ως τώρα αυτό γιατί δεν έχει επιτευχθεί από την πλευρά σας? Μισό δευτερόλεπτο και έχουμε ακριβώς το ερώτημά σας. Απλά να πω το εξής. Θεωρώ λάθος να εγκλωβιζόμαστε σε μια συνθήκη στην οποία περιγράφουμε μια κοινωνία χαμηλών προσδοκιών. Δηλαδή, οι άλλοι καλύτεροι ήταν να φύγουμε από αυτό. Να πιστέψουμε ότι η χώρα μπορεί να πάει καλύτερα. Και εμείς με την πρότασή μας θέλουμε να το κάνουμε πράξη. Το θέμα είναι ότι η κοινωνία χάνει την προσδοκία και δεν μπορείτε να την αποκαταστήσετε. Την προσδοκία είναι 2-1 η ερωτήση. Θεωρώ το εξής. Θεωρώ ότι υπάρχει ένας κόσμος ο οποίος μένει απογοητευμένος. Χάνει την εμπιστοσύνη του όχι μόνο στην κυβέρνηση και στο πολιτικό σύστημα ευρύτερα. Προφανώς και δεν είμαστε ακόμα στη συνθήκη στην οποία μπορούμε να πούμε ότι είμαστε κοντά στην ανατροπή των πολιτικών συσχετισμών. Προφανώς όμως ο στόχος για εμάς δεν είναι απλώς μια καλύτερη κατάταξη στις επόμενες εθνικές εκλογές. Είχαμε πάρει 12,5, να πάρουμε τώρα 17, 18, 19, 20. Στόχος είναι το Πασόκ να κερδίσει τις εκλογές, όχι για να ικανοποιήσουμε το φιλικό μας, αλλά γιατί μόνο έτσι αλλάζει μια πολιτική που θεωρούμε ότι είναι κοινωνικά άδικη και περιθωριοποιεί τη μεγάλη κοινωνική πλειοψηφία. Πώς θα το κάνουμε? Δύο πράγματα, κατά τη γνώμη μου. Τεκμηριωμένη πρόταση, πιστική όμως πρόταση, όχι λόγια του αέρα. Γωνίες, αιχμές στον πολιτικό μας λόγο, επεξεργασίες καθετοποιημένες, όχι μόνο σε κλάδους και αντικείμενα, αλλά και για την κάθε περιοχή ξεχωριστά. Και το δεύτερο, κύμα εξωστρέφειας. Να βρεθούμε ξανά δίπλα στην κοινωνία, να μιλήσουμε με τον κόσμο που έχει ανάγκες, αγωνίες και προβλήματα και να τον πείσουμε ότι έχει νόημα να στρατευτεί μαζί μας. Και πιστεύω ότι το κάνει. Έχετε ένα σχέδιο πώς θα νικήσετε και την αποχή που είναι ο μεγαλύτερος αντίπαλος? Κοιτάξτε, δεν υπάρχουν εύκολες λύσεις στο κομμάτι αυτό. Δηλαδή, όπως ήρθε εδώ πέρα και υποσχεθεί συμμετοχή, ενεργοποίηση, κινητοποίηση, μάλλον δεν αντιλαμβάνεται το πρόβλημα που υπάρχει έξω στην κοινωνία. Και το λέω με την έννοια ότι και το πλήγμα στη δημοκρατία, τους θεσμούς και την εμπιστοσύνη της πολιτείας σε αυτά διαμορφώνουν συνθήκες αποστραφής και αποστασιοποίησης που είτε τους κρατάει στον καναπέ τους, είτε τους κάνει ευάλωτους στην αντιδραστικότητα και τον λαϊκισμό. Αυτά είναι στοιχεία που δεν συμβαίνουν μόνο εδώ. Συμβαίνουν και σε όλη την υπόλοιπη Ευρώπη. Πολλές φορές εγαλλιοποιούνται κρίσεις όπως η μεταναστευτική, η οικονομική ή άλλα στοιχεία δυσχέρειας. Συμβαίνει και αυτό στην Ελλάδα. Ναι, πολλές φορές. Πάρα πολλές φορές. Και τώρα. Ναι. Με άλλες συνθήκες σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη, σε μια σειρά από ζητούμενα, αλλά ας μην μείνουμε σε αυτό. Αυτό που εγώ θεωρώ μείζον είναι να ξαναβάλουμε στοιχεία στην πολιτική που ίσως και να τα χάσαμε. Χάσαμε την ανθρωπιά, χάσαμε το φιλότιμο, χάσαμε την αξιοπρέπεια, χάσαμε στοιχεία ηθικής. Βλέπουμε τι γίνεται με μια σειρά από σκάνδαλα που διαβρώνουν το πολιτικό μας σύστημα. Εγώ πιστεύω πραγματικά ότι έχει νόημα να πείσουμε τον κόσμο ότι δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Και όταν αποζητούμε το νέο στην πολιτική, το νέο δεν είναι ποτέ ηλικιακό και σας το λέω εγώ που είμαι 34 χρονών και μου λένε να είσαι νέος. Δεν έχει καμία σημασία η ηλικία. Το νέο είναι στις ιδέες, στην φρεσκάδα και αν μπορείς να πείσεις ότι υπάρχει ένα άλλο σύστημα αρχών, αξιών που μπορεί αυτό που με ρωτήσατε πριν να το κάνει πράξη. Ποιο είναι? Τα λόγια και την πρόταση στην πρακτική εφαρμογή. Και εμείς θα το κάνουμε. Σας ανησυχεί όλη αυτή η περιοχή ατμόσφαιρα με τα σκάνδαλα διαφθοράς που βγαίνουν στο φως της δημοσιότητας και αποκαλύπτονται και στα οποία προφανώς
επομίζεται πολύ μεγάλη φθορά η κυβέρνηση. Όμως, αναρωτιέμαι, σας ανησυχεί το ενδεχόμενο να παίρνουν τα σκάλια για το υπόλοιπο πολιτικό σύστημα συνολικά? Ναι. Ακριβώς για αυτόν τον λόγο, εγώ δεν θα μετρούσα τα σκάνδαλα με όρους κυβερνητικής φθοράς. Προφανώς και παράγεται, έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά σε καμία περίπτωση ούτε κρυφά στον ύπνο μας το βράδυ, που λέει ο λόγος, δεν μπορούμε να επιχαίρουμε για αυτό. Γιατί το πρώτο βήμα είναι η συλλογική αποστροφή. Και αυτό είναι πρόβλημα. Όχι πρόβλημα για την κυβέρνηση, όχι πρόβλημα για το πολιτικό μας σύστημα, πρόβλημα για οποιαδήποτε μορφή συλλογικής κινητοποίησης και δραστηριοποίησης. Είναι ζήτημα. Από την άλλη, όμως, δεν μπορούμε να αφήσουμε τον κόσμο να θεωρεί ότι είναι όλοι το ίδιο και ότι έτσι συμβαίνει πάντα και ότι αυτό που λέγαμε και στα τέλη δεν είναι η κακιά η ώρα, αλλά είναι η κακιά η χώρα. Με συγχωρείτε, αλλά αυτή τη χώρα μπορούμε να την πάμε μπροστά. Μάχη, αγώνας, πρόταση και διεκδίκηση για αρχές και ιδέες. Εμείς έχουμε την βαθιά πεποίθηση ότι η χώρα πρέπει να αλλάξει και τον πολιτικό της σχετισμό, αλλά κυρίως την υφιστάμενη πολιτική. Θα δώσουμε τη μάχη να την αλλάξουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Χριστοδουλάκη, που ήσασταν μαζί μας στο στούντιο του Οικονομικού Ταχυδρόμου.